Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στην περιοχή του δάσους του Στοβάη της Κρήτης, στα πλαίσια του προγράμματος Live Phoenix. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο εκπονείται στις δύο ακραίες εξαπλώσεις αυτού του είδους. Βρισκόμαστε λοιπόν στην περιοχή του δάσους του Φίνικα, τη Στοβάη της Κρήτης, το οποίο είναι το πιο ανατολικό άκρο του αυτοφύεους είδους του Φίνικα και μάλιστα του ελληνικού είδους του Φίνικα θεοφράστη. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα εκπονείται τόσο στην περιοχή της Κρήτης, που είναι το ανατολικό, όπως είπαμε, άκρο, όσο και στην περιοχή των Καναρίων νήσων με το είδος Φίνικα καναριένσης, που είναι το πιο δυτικό άκρο της εξάπλωσης του συγκεκριμένου είδους, το οποίο αποτελεί οικότοπο των περιοχών Natura και μάλιστα οικότοπο προτεραιότητας. Η συγκεκριμένη περιοχή, που όπως πολύ καλά ξέρουμε παντελατικά είναι η πιο χαρακτηριστική περιοχή του είδους του Φίνικα για τον ελλαδικό χώρο, είναι ένα σχετικά συμπαγές και σε αρκετή μεγάλη έκταση δάσος. Στην ουσία δεν θεωρείται ακριβώς δασική περιοχή, αλλά ένα είδος υγρότοπου, υγροτοπικής βλάστησης. Είναι το πιο ανατολικό κομμάτι του ανατολικού κομματιού της εξάπλωσης του Φίνικα στην Κρήτη. Και όπως θα δείτε και στη συνέχεια, έχει τρεις βασικές απειλές, τις οποίες σαν πρόγραμμα ερχόμαστε για να τις αφενός μελετήσουμε και αφετέρου σε δεύτερο χρόνο να τις καταπολεμήσουμε. Είμαι ο Κώστας ο Κόντος, είμαι δασολόγος, εκπροσωπώ έναν από τους εταίρους του έργου, την εταιρεία Τεχνομοιόσταση, που έχει ένα πολύ σημαντικό αποτύπωμα σε προγράμματα live στον ελλαδικό χώρο τα τελευταία 15 χρόνια. Συνεργαζόμαστε από πλευράς Ελλάδος με άλλους τρεις φορείς, το Πανεπιστήμιο Κρήτης μέσω του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας, με την Ελληνική Εταιρεία Προστασίας της Φύσης και φυσικά με τον χρήστη και εφαρμοστή αλλά και ιδιοκτήτη της έκτασης, που είναι το ελληνικό δημόσιο, δηλαδή με το Υπουργείο Περιβάλλοντος και συγκεκριμένα με τις 4 δασικές διευθύνσεις στην περιοχή του νησιού. Εδώ πέρα βρισκόμαστε στην περιοχή του Δασιφίου, άρα έχουμε μια πολύ καλή και άμεση συνεργασία με τη Διεύθυνση Δασών Δασιφίου. Οι απειλές οι οποίες, όπως προείπα, υπάρχουν για την περιοχή είναι τρεις βασικές. Πρώτη, είναι η απειλή η οποία προέρχεται από την πίεση της τουριστικής ανάπτυξης της περιοχής, με αποτέλεσμα τις μη καλές συνθήκες αναδάσωσης του είδους του Φίνικα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή έχουμε ένα δάσος που σιγά σιγά γυράσκει και λόγω του μαζικού τουρισμού δεν φαίνεται να έχουμε μια πλούσια αναγέννηση, έτσι ώστε να νιώσουμε κι εμείς καλύτερο ότι το δάσος θα αναγεννηθεί. Το δεύτερο και πιο πρόσφατη απειλή και μεγάλος κίνδυνος είναι η απειλή από το κόκκινο σκαθάρι, δείγμα του οποίου μπορείτε να δείτε στη ζεστάτα αριστερά από εμένα. Αυτό είναι αποτέλεσμα από μια χημική καταπολέμηση που έγινε πρόσφατα για την περιοχή, που χρηματοδοτήθηκε από την περιφέρεια προς τις δασικές υπηρεσίες. Και τρίτος και επίσης πολύ βασικός παράγοντας είναι η έλλειψη νερού, δηλαδή η μείωση του διαθέσιμου υδροφόρου ορίζοντα που χρειάζεται για τη συγκεκριμένη περιοχή, αφού όπως έχουμε πει είναι πιο πολύ δάσος υγρότοπος παρά χερσαίο δάσος της περιοχής. Όπως θα δείτε εδώ πέρα στην ήδη παλιά διαμορφωμένη τάφρο, δεν υπάρχει φυσικά καθόλου αυτή την περίοδο δείγμα νερού. Είναι και ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα, ιδίως σε περιόδους σαν τις φετινές. Παρόλο που δεν είμαστε κατά καλό καιρό, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια θερμοκρασία περίπου 40 βαθμών Κελσίου, στα μέσα περίπου του Ιουνίου. Η εταιρεία μας μαζί με τις δασικές υπηρεσίες βρίσκεται σε μια αγαστή συνεργασία. Εμείς θα είμαστε υπεύθυνοι για εκπόνηση των μελετών και σαν βοηθητικοί,
θα βοηθήσουμε στο πλαίσιο της υλοποίησης των έργων της δασικές υπηρεσίες να εκπονήσουν κάποια πράγματα. Ένα από αυτά είναι η βελτίωση της περίφραξης της περιοχής. Ένα δεύτερο είναι θα προσπαθήσουμε για πρώτη φορά, αφότου πάρουμε και τις ανάλογες μελέτες που αυτή τη στιγμή εκπονούνται από το ΓΕΟΤΕ, για να εφαρμόσουμε εκτός από χημική αλλά και βιολογική καταπολέμηση στην περιοχή. Τρίτον, να προσπαθήσουμε να μεταφέρουμε με κάποιον τρόπο στην περιοχή νερό, όχι όμως για να ποτίσουμε φυσικά την περιοχή, αλλά για να προστατεύσουμε αντιπυρικά. Για αυτό που ακόμα δεν είμαστε σίγουροι, αλλά σε κάποια στιγμή θα το δούμε στο μέλλον, στην πορεία δηλαδή του έργου δηλαδή, είναι για τον υβριδισμό που μπορεί να υπάρχει στην περιοχή, γιατί παρακείμενα του φυσικού δάσους του Βαΐου υπάρχει ένα φυτόριο το οποίο έχει αυτή τη στιγμή πλήθος ατόμων από το είδος Phoenix canariensis, από το είδος δηλαδή που φύγεται στα Κανάρια νησιά, που για μας όμως θεωρείται ότι είναι ξενικό είδος. Θα δούμε λοιπόν μέσα από τις επιστημονικές διαδικασίες που εκπονεί το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας τον δείκτη υβριδισμού, αν υπάρχει και σε ποιο βαθμό υπάρχει για τη συγκεκριμένη περιοχή του Βαΐου.